Χαίρετε παιδιά. Για πάμε να δοκιμάσουμε την τύχη μας. Τώρα ξεκίνησα να γράφω το βίντεο. Μπήκαμε 40. Μ' άνοιξε ένα bonus, με πήγε 72. Κάντε ένα like, ένα subscribe. Βοηθήστε το κανάλι μας λίγο να ανεβεί, για να έχουμε περισσότερα παιχνίδια. Και εννοείται να ανεβεί το κανάλι και θα έχουμε και κάποιες κληρώσεις, κάποια δώρα. Για τους συνδρομητές. Προς τον παρόν δεν το βλέπω πολύ κεφάτο. Της κρέμας έτσι. Εν τω μεταξύ για να δούμε. Άιντε μπα. Δεν του βλέπω όρεξά του καθόλου. Ένα collect δεν έβγαλε μέχρι τώρα κάτι. Και δεν βγάζει ούτε και το collect. Έστω το απλό το collect. Ναι, καλά. Δεν θέλει να μας βάλει. Και άμα δεν θέλει να μας βάλει, μάλλον θα την κάνουμε με ελαφρά πηδηματάκια. Όπα ρε. Μεγάλο μαλλί έβγαλες. Ναι, σιγά πώς πήρε το όλος. 52 ευρώ σιγά μετά το collect. Ναι.
Μεγάλο μαλλί θα δώσει 4 ευρώ και... τώρα βγάλω τον bonus, αλλά... πέρασε. Τα περνάει άμα είναι για να βγάλει τίποτα καλό. Τα καταπίνει μια και έξω. Δίνει τα 20 λεπτά και τα 40 λεπτά. Δεν λέει να ανοίξει και τα μήλα επάνω. Ναι. Το άλλο με τον τοτό το ξέρεις, 12 ευρώ ήταν. 3 τεσσάρια. Ναι, πώς. Εντάξει, δώσει και κάτι, εντάξει, ψηφίσει. Θα βγάλει κανένα, τώρα βγάλει collect. Σιγά μην του δέστε εδώ. Εν τω μεταξύ, λες και άμα θα μπει στα bonus, λες και θα δώσει και τίποτα τις προκοπίες. Περιμένουμε να βγει ο Λύκος να τα μαζέψει, αλλά μπας και μας βάλει από εκεί στο bonus τουλάχιστον, γιατί από το άλλο δεν το βλέπω. Σιγά, ναι. Το δίνεις. Ναι, όταν δεν έχει βγάζει το collect, δεν το κάνουμε όταν δεν έχει. Η ουσία είναι όταν έχει να τα βγάλεις. Άιντε. Να δούμε τι θα μας δώσει. Κάνα μήνυ θα δώσει επί 10. Άιντε. Να πάμε παραπάνω για τα πολλά. Να δούμε τι θα δώσει. Έστω κάνα επιτέλου. Τι θα την έχει. Double collect. Ναι. Αυτό ήτανε. Κάτσε γιατί δεν το ξέρουμε κιόλας. Ότι μπήκε στα bonus προφανώς. Δεν το ξέρω κιόλας τώρα τι κάνει. Βγάλω όμως τίποτα. Είναι μαζεύει και πάνω. Το θέμα είναι 8 γύρες. Το θέμα είναι να σου βγάζει όμως. Ναι, αλλά το θέμα είναι να σου βγάζει στη μέση ποσά. Άμα δεν σου βγάζει ποσά, να δούμε τι θα δώσει. Σαν 3 γυρίσματα. Άμα θέλει να πληρώσει, μια χαρά μπορεί να πληρώσει. Άιντε, βγάλε μου. Έλα ρε φίλε, εντάξει. Αυτό έπρεπε να το πληρώσεις τώρα. Ξεφύγει. Ειδικά το Grand, μην ξεχάσεις το λέει. Ένα collect.
Αυτά είναι πάνω για να σε πληρώσει το ποντάρισμά σου, παιδί, με το 1050. Collect χωρίς να έχεις τίποτα. Αυτά είναι. Μη σου ποτέ δώσει και τέτοια τρεσγύρισμα. Μπορεί κανένα μην. Ωραία, στο δίκαιο σπίτι. Λέκα εδώ. Ναι. 39 €. Καλούτσικο. Πάμε κάνα δυο πατήματα. Σιγά. Τώρα ξαναδώσ' το, δώσ' το τώρα. Ήταν με 36-80. Σχεδόν όσα μας έδωσε στον πόνους μας. Τελευταίο πάτημα και αλλάζουμε παιχνίδι. Τι να παίξουμε παιδιά. Ακούτε προτάσεις για παιχνίδια. Αν έχετε κάτι καλό, να δοκιμάσουμε αυτό εδώ, δεν το έχω παίξει. Να δούμε τι είναι. Κάτι δεν μου αρέσει. Όταν βλέπω αυτές τις μπάρες είναι πολύ συγκίνημα. Άντε ρε, βγάλει τίποτα. Hold και win mount εδώ πέρα, τώρα αυτά τα ποσά λογικά θα τα πάρουμε. Άντε δεν βγάλε κάτι. Έτσι μπράβο, με το κλείνεις. €10. Καλά ξεκίνησε. Για να δούμε. Αν και θα μπορούσαμε και καλύτερα, φαντάζομαι, στο 50 λεπτό. Καλό φαίνεται το παιχνίδι σαν πρώτη μέρα.
Καλό είναι ότι θέλει να πληρώσει. Αν δεν θέλει να πληρώσει, ό,τι και να λέμε, ό,τι και να κάνουμε, είναι άχρηστο. Η ουσία είναι να σου κάνει μια καλή πληρωμή, ωραία, να τα σηκώσεις και να φύγεις. Η αλήθεια είναι ότι παίζω τουλάχιστον 3 χρόνια και η καλύτερη πληρωμή που έχω πάρει ήταν στις αρχές που ξεκίνησα να παίζω, ήταν 7,5 εκατοστάρικα στο Δία. Από τότε δεν έχω ξαναπάρει καλή πληρωμή. Όλες είναι στα 2 εκατοστάρικα, στα 3 βαριά. Θεωρώ πως αν μας ανοίξει μπόνους θα κάνει καλή πληρωμή, γιατί βλέπω παίζει αρκετά καλά. Έχει αρκετά ωραίες πληρωμές. Άντε, δώσ' το ρε. Ναι, το πέρασε. Θα ήταν πολύ καλό από τόσο νωρίς να μας βάλει στον πόνο. Συνήθως πρέπει να μας βγάλει λίγο την ψυχή και να μας φάει αρκετούτσικα για να μας βάλει στον πόνο. Αυτό είναι collect. Τώρα που μπει αυτό το φανάρι τι είναι. Τώρα δες εδώ πως τα έδωσε. Η ουσία είναι να σε βάλει στον πόνους. Έτσι πως θα βγάζεις. Έβαλε καθόλου. Όχι, εκείνο που μου έδωσε στην αρχή σαν πόνους ήταν και εκείνο κάτι από ό,τι κατάλαβα. Με αυτό το που με έβγαλε με τα κέρματα. Τι θέλει να σε βάλει να κάνεις πόνο. 3 σκάτερ πρέπει να βγάλει για να σε βάλει στα μπόνους, αν και τώρα βλέπω άρχισε να μας ρίχνει λίγο. Όσο σε κρατάει, καλά είναι. Άμα αρχίσει να σε ρίχνει, ζορίζουν τα πράγματα. Θες μαζεύει τα πλέ για τον πόνο σου. Ναι, και αυτό εδώ το σαφανάρι που βγήκε τώρα εδώ στην άκρη είναι collect. Δηλαδή άμα σου βγάλει μέσα κάποιο ποσό το μαζεύει. Θα μας βγάλει 3 σκάτρ μάλλον προφανώς για να ανοίξει τον πόνο σου. Ψιλοπαίζει λίγο, λέω. Ας το συνεχίσω να δούμε. Άιντε, δώστε. Άιντε, το έδωσε. Άντε να δούμε τι το πόνος του. Κοίταξε, σχετικά καλό είναι γιατί δεν μας κατέβασε αρκετά για να μας ανοίξει. Καλές πληρωμές. Μάλλον κάτι select, μάλλον κάτι με select θέλει και αυτό. Τι είναι αυτό, μια δούμε. Σύμβολα. Α, είναι σαν τα book of Ra,
Επί 2 το collect, τι να το πω. 2 multi για όλες τις νίκες. Επί 2 όλες τις νίκες μάλλον. Αλλά πρέπει να σου βγάλει το collect για να τις πιάσει, από ό,τι κατάλαβα. 9 γύρες έχουμε και δεν θα πληρώσει το πληστήριο. Έβγαλε ένα collect 9 ευρώ. Όταν βγάζει collect σου γεμίζει αυτά εδώ πέρα, δεν ξέρω τι είναι. Εγώ πάω 25 ευρώ. Επειδή το κάνει 50 ευρώ. Επειδή 50, μια χαρά, πολύ ωραία. Αυτό μάλιστα. Τώρα αυτά εδώ πέρα που γεμίζει επάνω τα στρόγγυλα που γεμίζει δεν ξέρω τι είναι. Τώρα θέλουμε άλλο ένα εκεί πέρα να δούμε το βγάλει. Δεν ξέρω τι είναι. Το παιχνίδι πηγαίνει καλά έξω, μετά θα πηγαίνει και καλά μέσα. Έλα, βγάλει ένα collect ακόμα να δούμε τι είναι εκείνο. Κι άλλο 25ράκι. Μπράβο. Ωραίος. Αλλά εκείνο που γέμισε δεν ξέρω τι είναι. Το πρώτο. Αυτό εδώ πέρα που γέμισε. Αυτό έκανε, τελείωσε. Κερδίσατε 5 επιπλέον νέα. Είναι αυτό που σου είπα, γέμισε αυτό εδώ πάνω. Διαφορετικό όμως. Ναι, διαφορετικό. Λογικά το επειδή το κρατάει και θα μας δώσει και κάτι ακόμα προφανώς. Πάντως τι είναι αυτό, δεν ξέρω. Τι είναι αυτό, αύξηση του σουλ αξίας. Να δούμε. Ποια είναι η αύξηση αξίας, δεν την κατάλαβα. Αύξηση αξίας λέει, αλλά ποια είναι αυτή η αύξηση αξίας, δεν κατάλαβα. Αυτά, 130 ευρώ. Μια καλή νίκη. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μας. Θα βγάλω τα λεφτά. Είμαστε κερδισμένοι κατά 160 ευρώ. Like, subscribe και αφήστε στα σχόλια ποιο παιχνίδι θέλετε να δοκιμάσουμε. Στους 1000 subscriber θα ξεκινήσουμε να δίνουμε και με κληρώσεις Pay Save 25 σε έναν νικητή. Λοιπόν, αυτά. Καλή συνέχεια.